Αγαπημένα μου στρουμφάκια, ας ετοιμαστούμε να γιορτάσουμε το Πάσχα! Ας ετοιμαστούμε για την Ανάσταση! Ναι, παππούστρουμ, ετοιμάζουμε τα ρούχα! Κι εγώ τα φαγητά! Το καλύτερο βάψιμο αυγών που έχω κάνει ποτέ! Κοιτάξτε τι υπέροχο χρώμα! Αυτά τα αυγά θα είναι τα καλύτερα! Θα φτιάξω υπέροχη μαγειρίτσα! Κοιτάξτε τι υπέροχη μυρωδιά! Παραδοσιακή και νόστιμη! Γεια σας παιδιά! Βάζουμε τη γέμιση με σπανάκι και τυρί και από πάνω λαδάκι για να γίνει τραγανή. Καλή όρεξη! Διάλεξα την λαμπάδα μου! Είναι φανταστικιά! Ναι, πάμε να την αγοράσουμε! Πολύ καλή Στην ιδέα! Ανάσταση! Πάρτε όλοι τις λαμπάδες σας! Δε φτελάβετε φως! Δε φτελάβετε φως! Δε φτελάβετε φως! Χριστός Ανέστη! Αληθώς Ανέστη! Χριστός Ανέστη! Αληθώς Ανέστη! Ετοιμάσου ψιψινέλα, αργήσαμε. Πάμε να φωτίσουμε το στρουμφοχωριό μας. Ναι, πάμε! Φωτίζουμε το στρουμφοχωριό! Χρόνια πολλά σε όλους! Χρόνια πολλά σε όλους! Καλή σας ημέρα, φίλοι μου! Σήμερα γιορτάζουμε το Πάσχα. Αυτή η λαμπάδα φέρνει φως και χαρά. Και μην ξεχνάμε τη σπανακόπιτα. Ετοιμάζω τσουρέκια για το Πάσχα. Τα πλάθω με αγάπη και τα αφήνω να φουσκώσουν. Σε λίγο θα είναι έτοιμη. Καλό Πάσχα! Παιδιά, το ψήσιμο πάει περίφημα. Ναι, ακολουθώ πιστά τη συνταγή, παππού. Καλό Πάσχα σε όλους! Λα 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 ψήνω και τραγουδώ. Λα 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 ψήνω και τραγουδώ. Τσουγκρίστε όλοι τα αυγά σας. Φέτος είναι το καλύτερο Πάσχα! Καλό Πάσχα! Χριστός Ανέστη! Αληθώς Ανέστη! Καλό Πάσχα! Απολαύστε το πασχαλινό τραπέζι. Καλό Πάσχα, στρουμφάκια! Καλό Πάσχα! Λα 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 στρούφο τραγουδό. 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 Χρόνια πολλά και του χρόνου με υγεία!